Σας καλωσορίζω εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου μας και σας ευχαριστώ όλους και το καθένα ξεχωριστά για την παρουσία του. Στη σημερινή μας δεύτερη ενημερωτική συνάντηση μας τιμούν με την παρουσία τους ο κύριος Μουλίνος, ο οποίος είναι πρόεδρος της Ανωτάτης Γενικής Συνομοσπονδίας Συνταξιούχων Ελλάδος, ο οποίος θα μας απευθύνει και έναν αγωνιστικό χαιρετισμό, αλλά παράλληλα θα πρέπει να σας πω και για το ρόλο του κυρίου Μουλίνου, ο οποίος είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του ΕΟΠΗ και χάρη των προσπαθειών του ο ΕΠΕΣ έχει επισωθεί η καταβολή των οφειλωμένων για τους Αθηναίους, για την Αττική. Και στη συνέχεια θα ασκηθεί πίεση για την ολοκλήρωση της αποπληρωμής των οφειλωμένων και για την περιφέρεια. Και επίσης κάνει και μία κίνηση να δοθούν και τα καμένα. Γιατί υπάρχουν πολλοί συνάδελφοι οι οποίοι έχουν καεί και δεν συμφωνεί και με την τακτική του Υπουργού Εργασίας να σταλούν για δεύτερη φορά τα επικυρωμένα αντίγραφα. Θέλει να απλοποιηθεί και να πλουστευτεί η διαδικασία για να μπορέσουν να τα πάρουν τα λεφτά οι συνάδελφοι που έχουν τα καμένα. Επίσης, τιμούν με την παρουσία τους ο καθηγητής κύριος Σεργίου και ο κύριος Βλαστός, ειδικός δικηγόρος πάνω στα θέματα του σωματιακού δικαίου, των οργανώσεων και των συνδικαλιστικών. Επίσης παρίσταται και ο κύριος Φιλιππόπουλος, ο νομικός μας σύμβουλος. Περιμένουμε και την κυρία Κέσαρη, η οποία συμπράττει με τον κύριο Φιλιππόπουλο στην υπόθεση της αγωγής που θα διεξαχθεί στις 26 τρέχοντος στο δικαστήριο εναντίον της τραπέζης. Αυτά όσο αφορά τους προσκεκλημένους μας. Θα ήθελα ο κύριος Μουλίνος να πάρει το λόγο. Ομολογώ πως ζηλεύω τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο με τον κόσμο που έχει σήμερα. Δεν σας κρύβω τις επανειλημμένες προσπάθειες που έχουμε κάνει ως Ανωτάτη Γενική Συνομοσπονδία Συνταξιούχων Ελλάδος. Πολύ μακρόσιτος ο τίτλος, αλλά έτσι τη βαφτίσανε, τι να κάνουμε τώρα. Βαφτίσια κάνει μόνο η κυβέρνηση. Αλλάζει το μνημόνιο σε σχέση. Εμείς θα παραμείνουμε στα παλιά. Να πω λοιπόν ότι οι προσπάθειες για να έρθει κόσμος, για να διαμαρτυρηθούμε, εν πάση περιπτώσει για να φανεί ότι υπάρχει από τον κόσμο η επιθυμία και η δυνατότητα να ασκηθεί πίεση, δεν συμβαίνει. Οφείλω λοιπόν να πω και πάλι ότι σας ζηλεύω, αλλά παράλληλα και σας συγχαίρω. Για τα καλά λόγια του Προέδρου πρέπει να τον ευχαριστήσω, όπως και για την πρόσκληση σήμερα, και να σας πω το εξής. Διανύουμε μια περίοδο εξαιρετικά δύσκολη. Σήμερα στον τύπο όλες οι εφημερίδες οριοθετούν το αύριο. Συγκεκριμένο, σαφές και ας πω και τη λέξη τραγικό. Οι επικουρικές συντάξεις είναι με μαθηματική ακρίβεια, μαζί με το συνδυασμό της ρήτρας του μηδενικού ελλείμματος, σε κατάσταση άρνησης, μηδενική, θα καταργηθούν. Είτε το θέλουμε είτε όχι, αυτή είναι η προοπτική. Εκτός και αν κάτι αλλάξει. Εκτός και αν και οι συνταξιούχοι επικαλεστούν και χρησιμοποιήσουν αυτό το όπλο που έχουμε. Την κρίση και τη μνήμη τους. Την κατάλληλη ώρα. Και αντιλαμβάνεστε με αυτό τι θέλω να πω. Χωρίς να θέλω να μεροληπτήσω. Αλλά αυτή είναι και η μόνη μας δυνατότητα, η μόνη μας ουσιαστική αντίδραση, παράλληλα με τις πρωτοβουλίες που ασκούνται στο δικαστικό τομέα και αν θέλετε και με υπομνήματα, με παρουσίες. Εχθές είχα δει τον κύριο Κόκορη για να μας πει ότι όλα είναι ευτυχισμένα και καλά και ότι έχουν κάνει και έργο και δεν μπορούν να λύσουν ένα απλούστατο πρόβλημα, συνάδελφοι. Παρακρατούν το 5% από τη σύνταξη επί του μισθού που πέρανε το 2009 οι συνάδελφοι. Ο μισθός έχει έρθει στο 50%, η παρακράτηση είναι επί του αρχικού μισθού. Και αυτό δεν μπορούν να το λύσουν, λέει, γιατί υπάρχουν τεχνικά προβλήματα. Τι υποκρισία, αλήθεια. Όχι, αυτό ήταν για το δημόσιο που είπατε. Για τους τραπεζικούς ισχύει το 5%. Υπήρξε και μία προσπάθεια να το κάνουν έτσι, να το συμψηφίσουν έτσι, αλλά τελικά δεν τελεσφόρησε ούτε αυτή η προσπάθεια. Θα ήθελα επίσης να σας πω ότι εμείς από την Ανωτάτη Γενική Συνομοσπονδία κάνουμε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια.
Έχουμε και ανταπόκριση, έχουμε και εξαιρετικές δυσκολίες, γι' αυτό ξεκίνησα και τον πρόλογο λίγο τσιλόφθονα. Θέλω να σας πω ότι ετοιμάζουμε το πρώτο διεθνές συμπόσιο στην Αθήνα με προσκεκλημένους από την Ισπανία, τη Γαλλία, την Ιταλία και τη Γερμανία συνταξιουργικές οργανώσεις, προκειμένου να καταγράψουμε τα προβλήματα και να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις νομικής και πολιτικής, αν θέλετε, στήριξης εδώ και στην Ευρώπη. Παράλληλα, η Ανατολική Γενική Συνομοσπονδία εγκαινιάζει από την Πάτρα περιφερειακές συνδιασκέψεις για να ενημερώσουμε τους συναδέλφους συνταξιούχους, διότι αυτό είναι το πιο σημαντικό. Αυτό είναι το προαπαιτούμενο για να μπορέσουμε να κάνουμε τις όποιες επιλογές. Δεν νομίζω ότι κανείς μπορεί να έχει αντικειμενική πληροφόρηση με τα δεδομένα που επικρατούν σήμερα ένθεν και ένθεν, και στον έντυπο τύπο και στον ηλεκτρονικό τύπο κτλ. Ο υποκειμενισμός επιχειρείται να αντικειμενικοποιηθεί σε μήνυμα. Αυτό είναι μοναδικό και βέβαια είναι και επικίνδυνο, γιατί είναι εντελώς αποπροσανατολιστικό. Θέλω ακόμη να προσθέσω ότι υπάρχει και μια προσπάθεια για τα πολιτιστικά που κάνει η Ανωτάτη Γενική Συνομοσπονδία Συνταξιούχων Ελλάδος, παράλληλα με την εξέταση της δυνατότητας δημιουργίας παροχής δευτεροβάθμιας περίθαλψης κάτω από ορισμένες και συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Για το πολιτιστικό, όσοι συνάδελφοι ενδιαφέρονται, μπορείτε μέσω του συναδέλφου Ιορδανίδη ή και εμένα προσωπικά να έρθετε να με βρείτε και να εγκαινιάσουμε. Περιλαμβάνει εικαστικά, περιλαμβάνει μια ομάδα θεατρική η οποία είναι έτοιμη, έχει έτοιμα 2 θεατρικά έργα, το Γυάλινο Κόσμο Τένεσι Williams και το Καλό Στρατιώτης Βέι, το οποίο θα τους ανεβάσουμε σε δήμους κτλ. Περιλαμβάνει ακόμη και μια κομπανία με τραγούδια για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε μια διαφορετική προσφορά στο συνάδελφο συνταξιούχο, ο οποίος σήμερα περνάει όλα αυτά τα πράγματα. 2 κουβέντες ακόμη, γιατί είναι πολύτιμος ο χρόνος σας, για τη συμβολή μου και την παρουσία μου στο ΕΟΠΗ. Το συνδικαλιστικό κίνημα των συνταξιούχων, αγαπητοί συνάδελφοι, βρίσκεται σε κενό. Δεν υπάρχει νομοθετικό πλαίσιο που να ορίζει, να κατοχυρώνει και να προσδιορίζει πώς ακριβώς μπορεί να υπάρξει το συνδικαλιστικό κίνημα των συνταξιούχων. 2.700.000 συνταξιούχοι ενεργούν με το δικό τους τρόπο. Δεν υπάρχει θεσμική κατοχύρωση, για να το πούμε πρακτικά, ένας νόμος που να λέει ό,τι λέει για τη ΓΕΣΕ. Ένας νόμος που λέει για τα εμπορικά επιμελητήρια ή δεν ξέρω για τους άλλους, για τους μικρομεσαίους. Σε εμάς δεν υπάρχει. Ενεργούμε κατά αναλογία, κατά το δοκούν, με τις διατάξεις του αστικού κώδικα κτλ. Αυτό δεν είναι όμως πρόβλημα αυτό καθεαυτό. Αν υλοποιηθεί αυτό, δημιουργούμε τις προϋποθέσεις συμμετοχής στα κέντρα λήψης απόφασης, με ό,τι θετικό συνεπάγεται. Εντεύθεν και η δική μας παρουσία στον ΕΟΠΗ και στο ΤΑΙΤΕΠΟ. Είναι οι μόνες δυνατότητες που έχουμε σε ένα διοικητικό συμβούλιο, το οποίο διεκπεραιώνει εντολές, γιατί και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία, να μπορεί κανείς να υποστηρίξει τα θέματα του. Θα ήθελα και από το βήμα αυτό, το έχω τονίσει και στα συμβούλια, να όποιοι συνάδελφοι έχουν πρόβλημα ή έχουν κάποια ιδέα ή κάποια σκέψη, δεν ξέρω τι, ευχαρίστως να έρθουν σε επικοινωνία. Σχετικά με τα θέματα που έχουμε πει, τα θέματα του καμένου, τα βάλαμε σε νέα φάση. Ήδη μίλησα με τον κύριο Σφακάκη και αύριο στο Διοικητικό Συμβούλιο εκτός ημερησίας διατάξεως θα το βάλω για την περιφέρεια. 10.000 κόσμος περνάει τραγικά. Και κάτι τελευταίο για να κλείσω, και συγγνώμη για την κατάχρηση του χρόνου. Τα βιβλιάρια. Τα βιβλιάρια για τους Αθηναίους δεν είναι τόσο πρόβλημα. Πρόβλημα είναι για τους ανθρώπους οι οποίοι είναι στην περιφέρεια. Υπάρχει λοιπόν με νέα απόφαση έχει δημιουργηθεί το Atlas, το οποίο τι κάνει? Καταγράφει το ιστορικό του κάθε ασθενούς. Το καταγράφει και ο γιατρός όταν το βάζει στο κομπιούτερ, το καταγράφει και ο φαρμακοποιός. Προστεί λοιπόν τα βιβλιάρια. Υπάρχει όμως μια διάταξη από προηγούμενα η οποία δεν έχει καταργηθεί. Το έφερα το θέμα στο Διοικητικό Συμβούλιο και μου υποσχέθηκαν ότι εντός των ημερών θα υπάρξει εγκύκλειος κατάργησης και θα απελευθέρωσης αυτού του θέματος, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για τους συναδέλφους της επαρχίας. Μόνο το άμκα θα πρέπει να ξέρουμε και τίποτε περισσότερο, όπως επίσης πάμε και σε μια λογική προοπτική, δηλαδή από ό,τι είπανε, ότι θα έχει ο κάθε ένας δική του μερίδα ασθένειας,
Τώρα τι ασθένεια θα έχει τώρα με το νέο σύστημα που βάζουν ότι ανάλογα με τα ένσημα θα έχεις και ιατρική περίθαλψη. Εμένα μου θυμίζει το κράτος δικαίου να έχει πάει περίπατο, να μην υπάρχει. Αυτό είναι εξαιρετικά επικίνδυνο, είναι τραγικό, είναι μοναδικό, δεν υπάρχει άλλη χώρα στον κόσμο. Ούτε στην Αφρική δεν ισχύει αυτό το πράγμα, να υπάρχει αναλογική αντιμετώπιση των ασθενειών. Δηλαδή μέχρι αμυγδαλές γιατί έχεις 10.000 ένσημα, αν έχεις 11 θα σου κάνουμε και χολή. Κλείνοντας, αγαπητοί φίλοι, αφού ευχαριστήσω το Διοικητικό Συμβούλιο, αφού συγχαρώ το Διοικητικό Συμβούλιο έτσι με μια αίσθηση πραγματικά συγκινησιακή για την προσπάθεια που καταβάλει και μακάρι να ήταν όλοι έτσι, δεν λέω ότι είναι καλύτεροι ή χειρότεροι, αλλά μακάρι να είχαμε αυτή τη δυνατότητα. Θα κλείσω με μια ιδιορυθμία, την οποία επανέλαβα και χθες, αλλά μου φαίνεται ότι είναι πολύ σημαντικό και για μας να την εφαρμόσουμε και να την υλοποιήσουμε, που είπε ο Γιάννης ο Σκαρίβας. Ο κόσμος χρειάζεται να γίνει ανάποδα για να μείνει όρθιος. Ελπίζω να βοηθήσετε. Ευχαριστώ πολύ. Καλή σας μέρα. Αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, η κρίση που πλήττει σήμερα τη χώρα μας δεν είναι μόνο οικονομική, αλλά πρωτίστως και πολιτική. Είναι κρίση του πολιτικού συστήματος, κρίση των διαχειριστών της εξουσίας, κρίση εμπιστοσύνη προς τους θεσμούς, αλλά η παθογένεια αυτή δεν πρέπει να μας κάνει να πιστέψουμε ότι είναι κρίση της ελληνικής κοινωνίας. Η κοινωνία μας διαθέτει ευτυχώς υγιείς δυνάμεις, έχει αναγεννητικές ικανότητες, δεν στιγματίζεται από την ανικανότητα ή την φαυλότητα περιστασιακών ηγεσιών. Αρκεί να το πιστέψει, να δει τον εαυτό της με αυτοπεποίθηση και να δράσει με αποφασιστικότητα και αισιοδοξία. Αρκεί να πιστέψει ότι η κοινωνία ανήκει στους πολίτες της και διαμορφώνεται από αυτούς. Η κοινωνία των πολιτών μπορεί να αφήσει πίσω της την καθυστέρηση και να βαδίσει το δρόμο της προκοπής και της προόδου. Μόνο έτσι, εγκαταλείποντας οριστικά πίσω τους αδρανείς και τους ιδιωτελείς, η κοινωνία μπορεί να αισιοδοξεί. Αγαπητοί συνάδελφοι, σήμερα θα σας ενημερώσουμε υπεύθυνα και ειλικρινά πάνω στα δρόμενα του χώρου μας. Αγωνιζόμαστε για την υπεράσπιση των ασφαλιστικών και συνταξιοδοτικών μας δικαιωμάτων που αμφισβητούνται τόσο απροκάλυπτα και παραβιάζονται βάναυσα από την πολιτεία και όχι μόνο, αλλά και από την τράπεζα. Εκφράζουμε τη ζωηρή μας αντίθεση και για την απαράδεκτη συμπεριφορά της τραπέζης Alpha Bank που επιχειρεί μέσω του ΕΤΑΤ να απαλλαγεί από την υποχρέωσή της να καλύπτει τη διαφορά όπως προέβλεπε η Σύμβαση του 1981, την οποία θεωρούμε ισχυρή, έγκυρη και νόμιμη. Πράγματι, αγαπητοί συνάδελφοι, το ασφαλιστικό και το συνταξιοδοτικό, αλλά και το καυτό πρόβλημα της υγείας που έχει υποβαθμιστεί, είναι κυρίαρχα θέματα που επικρατούν στον χώρο μας. Οφείλω να σας διαβεβαιώσω ότι επαγρυπνούμε και αντιδρούμε κάτω από τις υποδείξεις και οδηγίες του έμπειρου νομικού μας επιτελείου, προβαίνουμε στις αναγκαίες και απαραίτητες κινήσεις, ενέργειες και πρωτοβουλίες και σε αγαστή συνεργασία με τις υπερκείμενες συνδικαλιστικές ομοσπονδίες, ΟΣΤΟΕ, ΟΤΟΕ, καθώς και με την ΑΓΕΣΕΕ και όχι μόνο, αλλά και με τους άλλους αντίστοιχους συλλόγους συνταξιούχων, όπως της Γενικής, American Express, Ιωνικής και Εμπορικής, που έχουν έναν και μόνο σκοπό την εκμηδένιση των δυσμενών συνεπειών στο ασφαλιστικό και συνταξιοδοτικό καθεστώς. Έχουμε ασκήσει ένα μαραθώνιο δικαστικό αγώνα προσφυγών. Έχουμε ασκήσει έναν μαραθώνιο δικαστικό αγώνων, προσφυγών και παρεμβάσεων στα αρμόδια δικαστήρια για την δικαίωσή μας. Πιστεύουμε ότι το δίκαιο είναι με το μέρος μας, αλλά η δικαίωσή μας θα είναι χρονοβόρα και κοστοβόρα. Γι' αυτό τονίζουμε και για μια ακόμα φορά ότι απαιτείται από όλους μας επιμονή και υπομονή, σύνεση και υπευθυνότητα, συνοχή και ομοψυχία, συστράτευση και συναντήληψη και οπωσδήποτε εμπιστοσύνη να έχετε στο Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου. Παρά τις αρνητικές συγκυρίες
που όπως σήμερα έχουν διαμορφωθεί και τις ατύξωες συνθήκες που επικρατούν, να είστε βέβαιοι όμως ότι δεν θα εφιστούμε προσπαθειών και κόπων με το οποιοδήποτε κόστος. Δεν παρετούμεθα από τις διεκδικήσεις μας, δηλώνουμε δε σοβαρά και υπεύθυνα ότι δεν θα απεμπολίσουμε δικαίωματά μας που απορρέουν από την ισχυρά από νομικής πλευράς έγκυρη σύμβαση του 1981. Μέχρι εδώ δεν έχω άλλο να προσθέσω και δεν πρέπει να σας κουράσω, επειδή θα πάρουν το λόγο και τα υπόλοιπα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, για να έχετε σφαιρικά μια καλύτερη αναλυτική ενημέρωση που με την προσπάθειά τους συμβάλλουν δυνατά και εκείνοι έτσι ώστε να έχουμε όσο μπορούμε στα πλαίσια του εφικτού καλά αποτελέσματα, και τους ευχαριστώ δημόσια για τη δημιουργική συνεργασία τους. Καλή συνέχεια μέσα στα πλαίσια της ιδεολογίας και της ευπρέπειας, όπως ταιριάζει άλλωστε στο ήθος και τον πολιτισμό μας. Σας ευχαριστώ για τη μεγάλη και ισχυρή παρουσία σας, όπως και για την προσοχή σας να με ακούσετε. Κλείνοντας, σας παρακαλώ να έχουμε ενότητα, επειδή η καιρή είναι δύσκολη. Σας ευχαριστώ. Είναι αλήθεια λοιπόν ότι περνάμε δύσκολες στιγμές. Αυτό είναι γνωστό σε όλους. Ζούμε μάλιστα, λένε ορισμένοι, ανάλογες στιγμές μετά την καταστροφή του 22, την μικρασιατική καταστροφή ή την κατοχή. Εν πάση περιπτώσει, η εκάστοτε εξουσία στην προσπάθειά της λοιπόν να εξοικονομήσει χρήματα, στρέφει το ενδιαφέρον της στην πιο αδύναμη ομάδα του πληθυσμού, τους συνταξιούχους. Περιορίζει και καταργεί δικαιώματα. Είναι πραγματικά ντροπή, γιατί δεν υπάρχει ένα μέτρο που να θίγει τους έχοντες. Πάντοτε το ενδιαφέρον της εστιάζεται στους συνταξιούχους και στους εργαζόμενους. Για τους έχοντες δεν υπάρχει ούτε μία περικοπή. Ένα παραδείγματος χάρη 20% των χρημάτων που πήγαν στο εξωτερικό, αν είχαν φορολογηθεί, ανεξάρτητα αν είναι φορολογημένα, γιατί και τα δικά μας πληρωμένα είναι, θα έχει λυθεί το πρόβλημα. Βλέπετε, η πατρίδα κάποτε είχε πλούσιους πατριώτες, σήμερα έχει πατριώτες του πλούτου. Οι συνταξιούχοι έχουν χάσει περίπου 14 δις τα τελευταία χρόνια. Θα μπορούσαν αυτά τα χρήματα να βρεθούν από αλλού? Βεβαίως. Παραδείγματος χάρη, οι φοροαπαλλαγές του ναυτιλιακού τομέα είναι 9 δις. Των εφοπλιστών δηλαδή. Τα φορολογικά δικαστήρια κρατούν χιλιάδες υποθέσεις, οι οποίες φτάνουν περίπου στα 11 δις. Και στα φορολογικά δικαστήρια δεν πάνε στις συνταξιούχοι, ούτε οι εργαζόμενοι, συνήθως πάνε οι ελεύθεροι επαγγελματίες κτλ. Στις λίστες που δεν καταλαβαίνω γιατί δεν φορολογούν άμεσα και πρέπει να ψάξουν πρώτα για να φορολογήσουν, θα μπορούσαν κάλλιστα να είχαν συγκεντρώσει 5 δις ανετότατα. Σε πάση περιπτώσει, απαντήσεις υπάρχουν, αλλά πρέπει να τις λέμε σε αυτιά που ακούνε. Εμείς, σαν σύλλογος, τώρα δραστηριοποιούμαστε σε 3 μεγάλους τομείς. Το θέμα της υγείας, το θέμα των συντάξεων και το θέμα των λοιπόν δραστηριοτήτων, που εκεί μέσα είναι η επικοινωνία, η ενημέρωσή σας, οι διάφορες προσφορές προς τα μέλη και οι διάφορες εκδηλώσεις που οργανώνουμε. Στον τομέα της υγείας, το κυριότερο, το πρώτο. Εμείς, όπως γνωστόν, είχαμε ένα καλό ταμείο, το πρώτο, θυμάστε, Γενικής κλπ, American Express Pictures κλπ, το οποίο ήταν το ταμείο, αυτό μια χαρά ταμείο ήταν. Μας εξυπηρετούσε, δεν είχαμε προβλήματα. Ήρθαν οι πολιτικοί, άρχισαν τις μεγάλες ιδέες, ενοποιήσεις ταμείων κτλ, Πετραλιά, Λοβέρδος κτλ. Φτάσαμε τα ΙΤΕΚΟ και ΟΠΗ. Φτάσαμε λοιπόν σε ένα ταμείο το οποίο ουσιαστικά δεν μας προσφέρει τίποτα, ήμασταν ανασφάλιστοι. Όλοι σκέπτονται λοιπόν να αλλάξουν το κράτος, αλλά δεν σκέπτονται να αλλάξουν τον εαυτό τους. Άρα λοιπόν, στο κεφάλαιο υγεία, αυτό που διεκδικούμε όλοι και είναι παθολογούμενο. Ένα σύγχρονο αποκλειστικό δημόσιο σύστημα υγείας με πλήρη και επαρκή χρηματοδότηση από το κράτος. Αυτό είναι ο στόχος. Βέβαια, για να το πετύχουμε το στόχο, θέλουμε πολλά ψωμιά να φάμε. Το παιδί, μέχρι να γίνει ενήλικας, θέλει κάποια χρόνια. Στη Σουηδία το χρειάστηκε 16 χρόνια να το κάνουν το παιδί ενήλικα. Εδώ θέλουν να το κάνουν σε 6 μήνες. Δεν γίνεται. Έχει τυρατεί στον αέρα τα πάντα. Επομένως, καταλαβαίνετε ότι κάτι πρέπει να κάνουμε. Δεν μπορούμε να καθόμαστε με δεμένα τα χέρια. Εμείς λοιπόν κινηθήκαμε πρώτον στον τομέα της πρωτοβάθμιας φροντίδας με τα πολυιατρία. Ήδη δημιουργήθηκαν ένα πολυιατρίο στην Αθήνα και ένα που ξεκίνησε 3 Νοεμβρίου στη Θεσσαλονίκη και λειτουργεί. Και προσπαθούμε να επεκτείνουμε αυτό το θεσμό και σε άλλες πόλεις. Βέβαια, σαν σύλλογος, ακόμα και αν μπουν και εργαζόμενοι και συνταξιούχοι, είμαστε λίγοι. Δεν μπορούν να συντηρηθούν πολυιατρία με τόσο λίγο κόσμο.
Γι' αυτό και το προσπαθούμε και μέσω της Ομοσπονδίας, αλλά και μέσω κυρίως της Ανωτάτης Γενικής Ομοσπονδίας, που ήταν τώρα ο πρόεδρος εδώ, να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε, γιατί η Ελλάδα δεν είναι μόνο Αθήνα, να δημιουργήσουμε 52 πολυιατρία σε όλη την Ελλάδα. Τι κάνει αυτό το πολυιατρείο? Θα μπορεί ο καθένας να πηγαίνει και να έχει την πρωτοβάθμια φροντίδα, να γράψει τη συνταγή του, να γράψει τις εξετάσεις του, να έχει μια πρόσβαση οικονομικότερη σε διάφορα εργαστήρια και νοσοκομεία. Και φτάνουμε στο ανώτατο σημείο να χτυπάμε και ένα νοσοκομείο για τους τραπεζικούς. Δηλαδή να έχουμε κάποια πρόσβαση σε κάποιο νοσοκομείο που θα μπορούμε να εξυπηρετούμε. Είτε στην Αθήνα είτε στη Θεσσαλονίκη βασικά. Αυτή τη στιγμή το πολυιατρείο των Αθηνών λειτουργεί άψογα, έχει αναβαθμιστεί. Απλώς το κακό με τους συναδέλφους είναι ότι δεν μελετάνε τα χαρτιά που στέλνουμε. Είτε αυτά είναι ανακοινώσεις, είτε αυτά είναι εφημερίδα, είτε αυτά είναι οδηγοί συνταξιούχου, το οποίο είμαστε ο μοναδικός σύλλογος που έχουμε κυκλοφορήσει αυτούς τους λεγόμενους οδηγούς συνταξιούχου, οι οποίοι έχουν όλες τις γνώσεις που χρειάζεται ένας συνταξιούχος για να μπορέσει να είναι άνετα στην κοινωνία, και αυτό το αναβαθμίζουμε συνέχεια. Λοιπόν, δεν διαβάζουμε, συνέπεια να έχουμε πάρα πολλά τηλεφωνήματα που οι ερωτήσεις είναι γραμμένες. Δηλαδή είναι απαράδεκτο να παίρνει συνάδελφος στην εφημερίδα να την πετάει όπως την παίρνει και μετά την άλλη μέρα να παίρνει τηλέφωνο και λέει: για πέστε μου αυτό το θέμα. Και εμείς δεν έχουμε άλλη τι να κάνουμε. Πρέπει να είμαστε όλη μέρα στα τηλέφωνα και να λέμε πράγματα τα ίδια και τα ίδια, τα οποία είναι γραμμένα. Λοιπόν, θα το αντιμετωπίσουμε όμως και αυτό. Λοιπόν, επομένως, για να αντιμετωπίσουμε το θέμα της υγείας και το κλείνω. Κινούμαστε στον άξονα πρωτοβάθμια φροντίδα, πολυιατρία. Κάνουμε ορισμένες συμφωνίες με τοπικές κλινικές σε διάφορες πόλεις της Ελλάδος, ώστε να έχουν πρόσβαση οι συνάδελφοι με πολύ χαμηλό κόστος. Έτσι, για το θέμα της υγείας δεν μπορούμε να συζητάμε για το αν θα δώσω 5 και 10 ευρώ. Γιατί πραγματικά είναι ντροπή να συζητάμε για την υγεία και να συγκουνευόμαστε για τα 5 ευρώ. Έτσι, η υγεία, όπως λένε και το οξυγόνο και η ελευθερία, αν μας λείψουν, τότε καταλαβαίνουμε την αξία τους. Λοιπόν, ας μην κάνουμε γκρίνιες στο θέμα της υγείας. Δεν είπαμε να δώσουμε πολλά λεφτά, αλλά εν πάση περιπτώσει με ένα πολύ μικρό ποσό. Σκεφτείτε ότι αν μπορούσαν οι εργαζόμενοι της ΟΤΟΕ, των τραπεζών και οι συνταξιούχοι δικοί μας, οι συνταξιούχοι τραπεζικοί, μαζευόμαστε περίπου 100.000. Με ένα δεκάρικο το χρόνο, μιλάμε ένα ποσό 1 εκατομμύριο, φτιάχναμε τα πολυιατρία μόνοι μας. Και δεν είχαμε κανένα ανάγκη. Και κάναμε ό,τι θέλαμε και είχαμε υγεία αλφα. Ένα δεκάρικο το χρόνο είναι. Για όλους τους εργαζόμενους και συνταξιούχους. Τόσο κοστίζουν η πρωτοβάθμια φροντίδα. Τέλος πάντων, θα το λύσουμε το θέμα. Τώρα, στο πολυιατρείο το δικό μας, το οποίο είναι αυτή τη στιγμή και λειτουργεί, και πέρσι είχαμε περίπου 3.000 επισκέψεις. Φέτος πρέπει να πάει πολύ παραπάνω. Είναι αναβαθμισμένο. Υπάρχει ένα τηλέφωνο 210-52-01-800. Είναι το μόνο που θυμάμαι, αυτό να θυμάστε, το μόνο που θυμάμαι, 52-01-800. Είναι τηλεφωνικό κέντρο. Ό,τι πρόβλημα έχετε, βλέπουμε μέχρι τις 5 τώρα, αργότερα θα πάει 24ωρο, παίρνετε τηλέφωνο. Έχουμε βγάλει μια ανακοίνωση και βγάλαμε μια κάρτα. Είναι μια κάρτα υγείας η οποία κοστίζει 10 ευρώ το χρόνο. Αυτή η κάρτα την έχουν πάρει περίπου 800 συνάδελφοι μέχρι τώρα. Δεσμένοι δεν την έχουν παραλάβει. Σήμερα περιμένουμε να παραλάβουμε καινούριες κάρτες, να τις στείλουμε. Λοιπόν, ναι, μιλάμε για αυτούς που έχουν κάρτα και αυτό θα πρέπει να φροντίσετε όλοι όσοι ενδιαφέρεστε να την βγάλετε. Είναι μια αίτηση, την έχουμε βάλει και στην ιστοσελίδα μας, την αίτηση, τη συμπληρώνετε, πάτε στο κατάστημα, κάνετε μια κατάθεση 10 ευρώ στο λογαριασμό του συλλόγου και από εκεί και πέρα έχετε την κάρτα αυτή. Λοιπόν, ό,τι πρόβλημα έχετε υγείας, σας έτυχε κάτι στο σπίτι, παίρνετε τηλέφωνο, θα στείλει ασθενοφόρο. Να σας πάει σε κάποιο νοσοκομείο συμβεβλημένο. Εάν πάτε σε νοσοκομείο συμβεβλημένο όπως είναι το Υγεία και ορισμένα άλλα, έχουμε στείλει μια επιστολή με μια λίστα συνεργαζομένων κλινικών κτλ. Την οποία την έχετε πάρει όλη αυτή την επιστολή. Υπάρχουν οδηγίες εδώ και υπάρχουν και κλινικές από κάτω και συνεχώς βέβαια εμπλουτίζεται. Λοιπόν, εάν πάτε σε αυτές τις κλινικές, το 20% της αξά δεν το καταβάλλετε. Δηλαδή, αν πάτε στο Υγεία και έχετε μια δαπάνη περίπου 20.000, το Υγεία θα σας κόψει τιμολόγιο, θα σας κόψει συναλλαγματική. Δεν πληρώνετε, μπαίνετε, κάνετε τη δουλειά σας, φεύγετε, συμπληρώνετε μια συναλλαγματική, στέλνετε τα χαρτιά στο πολυιατρείο,
Το βασικό είναι, μόλις μπείτε θα ειδοποιήσετε τηλεφωνικώς ότι μπήκα στο υγεία. Αν δεν πάρετε τηλέφωνο το χάνετε το 20%. Πρέπει να πάρετε τηλέφωνο στο πολυιατρείο, γιατί αυτά τα έχουν γραμμένα εδώ. Να πάρετε τηλέφωνο και λέτε μπήκα στο υγεία, θα κάνω χολή. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα, μόλις τελειώσετε, παίρνετε, υπογράφετε την αναγραμματική, στέλνετε τα χαρτιά στο πολυιατρείο, εκείνοι ταυτοποιούν μέσω αξά το ποσό και το 20% το νοσοκομείο το κάνει στο δικό σημείωμα και δεν το πληρώνετε. Άρα παράστηκε από το 20%. Αυτό είναι μια μεγάλη συμφωνία που έχει κάνει το υγεία και ορισμένες άλλες κλινικές, Λευκό Σταυρό κτλ. Στη Θεσσαλονίκη έχουμε τον Άγιο Λουκά, όπως τον λένε. Και όλα τα συμπεριλημμένα. Λοιπόν, αυτό το πολυιατρείο δουλεύει τώρα και στη Θεσσαλονίκη. Και το επόμενο βήμα είναι η Πάτρα. Από ό,τι έχω μάθει, το επόμενο πολυιατρείο. Βέβαια, εντάξει, δεν θα γίνει σε όλη την Ελλάδα, θα γίνει στην Άρη, θα γίνει στο Ηράκλειο, σε κάποιες μεγάλες πόλεις. Λοιπόν, επομένως, κρατήστε το 2-10-52-01-800, το μόνο που θυμάμαι. Εκτός βέβαια από το πολυιατρείο, ο Σύλλογος τώρα ήδη κινείται και το παρακολουθείτε μέσα από την εφημερίδα. Έχει κάνει συμφωνίες με νοσοκομεία, το Υγεία, το Ιατρικό Κέντρο, το Μητροπόλιτα, την Euromedica, την Πυριατρική και τελευταία το Τινάν, το οποίο θα διαβάσετε στο τελευταίο βίντεο της εφημερίδας που πήρατε τι θα πάρετε, με το οποίο υπάρχουν ειδικές συμφωνίες. Υπάρχουν εξετάσεις, υπάρχουν επισκέψεις σε γιατρούς δωρεάν ή με πολύ χαμηλό κόστος. Λοιπόν, η συμφωνία με το Τινάν, παραδείγματος χάρη, περιλαμβάνει και εκεί το 20% απορρόφηση. Και εκεί, άμα πάτε, δεν πληρώνετε. Έτσι. Επομένως, θα ήθελα να παρακαλέσω να μελετήσετε το θέμα αυτό, γιατί τα τηλεφωνήματα που δεχόμαστε στο Σύλλογο, και επειδή ο χρόνος ο δικός μας δεν είναι και πολύ μεγάλος, δηλαδή είμαστε 5 άνθρωποι και πρέπει να λύσουμε χιλιάδες προβλήματα. Αν μας απασχολούμε στο τηλέφωνο με τέτοιες ερωτήσεις, οι οποίες είναι γραμμένες στην εφημερίδα και στους οδηγούς, καταλαβαίνετε μας φαίνεται σε δύσκολη θέση. Ένα τελευταίο για το θέμα της υγείας είναι το θέμα των οφειλών. Μετά από αγώνα 2,5 και 3 χρόνια σχεδόν, ο πρόεδρος πρέπει να γράψει βιβλίο για αυτό το θέμα. Λύθηκε το θέμα των συναδέλφων των Εξαθηνών και πήραν τα χρήματά τους από τον ΕΟΠΗ. Προχθές πιστωθήκαν λογαριασμοί και το περίεργο είναι ότι ενώ τα τηλεφώνηματα που δεχόμαστε πότε θα μπουν τα λεφτά είναι πολλά, τώρα που μπήκαν τα λεφτά δεν πήγε κανένας να μας πει παιδιά που βάλανε λεφτά. Να μας ενημερώσουν δηλαδή. Δεν το ξέρω. Κάποιοι πήραν τηλέφωνο, δύο συνάδελφοι και είπαν μου βάλουν λεφτά, τι είναι αυτά. Και από εκεί και πέρα εμείς ξέραμε ότι θα μπουν, αλλά δεν ξέραμε το πότε. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, προχώρησε το θέμα, λύθηκε το θέμα για την Αθήνα και προχωράμε τώρα για τους συναδέλφους της περιφέρειας, όπου εκεί υπήρχε ένας μεγαλύτερος έλεγχος, γι' αυτό καθυστερεί. Εκεί υπήρχαν προκαταβολές και τα λοιπά και έπρεπε να ελεγχθούν ορισμένα πράγματα. Και πιστεύουμε ότι μέχρι τέλος του μήνα, του αυτού του μήνα, θα έχουμε τελειώσει και με την περιφέρεια, οπότε λύνεται αυτό το θέμα οριστικά. Πάμε τώρα λίγο παρακάτω στο θέμα των συντάξεων. Εκεί δεν θα πω πολλά γιατί έχουμε βέβαια τους νομικούς μας εδώ. Εμείς ως γνωστόν έχουμε ξεκινήσει μια αγωγή προς την τράπεζα στο πρωτοδικείο και η οποία εκδικάζεται στις 26 του μηνός. Η συμμετοχή των συναδέλφων οι οποίοι ακολούθησαν στη συνέχεια και γράφηκε και αυτή για να προχωρήσουμε και με τους συναδέλφους μαζί σε άλλες αγωγές είναι 20 ευρώ. Και θα λύγει και λίγη αυτή η προθεσμία, αν θέλουν να κάνουν αγωγή αν δεν έχουν κάνει, αίτηση δηλαδή, μέχρι τέλος του μηνός Νοεμβρίου, τώρα. Εμείς λοιπόν στο Σύλλογο με ψυχραιμία και νυφαλιότητα παρακολουθήσαμε το θέμα, σκεφτήκαμε και ενεργήσαμε κατά τη γνώμη μας την κατάλληλη στιγμή. Ξέρετε, και η εκδίκαση μιας υπόθεσης έχει σημασία το πότε γίνεται. Άλλο να πηγαίναμε πέρσι και άλλο να πάμε φέτος. Έχουν αλλάξει πολλά. Και ως προς το θέμα της τράπεζας. Εμείς λοιπόν στο Σύλλογο μιλάμε για ενότητα. Και δεν μπήκαμε μπροστά, υλοποιώντας αυτό που λέμε ενότητα. Κάποιοι λένε, μα αυτοί στο Σύλλογο λέει είναι εργοδοτικοί. Είναι λέει πουλημένοι, είναι προδότες, ή δεν ξέρω τι άλλο. Καταρχάς πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ένα θέμα. Ο συνταξιούχος όταν φύγει από την τράπεζα δεν έχει εργοδότη. Τράπεζα τέλος. Και αυτό το καταλάβαμε και καλά. Εγώ είμαι στο Σύλλογο 4 χρόνια, 5 σχεδόν. Δεν μας έχει φοράξει μια φορά η τράπεζα έστω για ένα καφέ. Έτσι, θυμοτυπικά. Σαν νέο συμβούλιο. Θυμοτυπικά, ένα καφέ. Δεν μας έχει φωνάξει ποτέ. Ό,τι γράμμα έχουμε στείλει, είτε δεν έχει απαντήσει, είτε απαντήσει αρνητικά. Πρόσφατα καταργήθηκαν και οι 3 μισθοί. Και αν θα δείτε στο επόμενο φύλλο της εφημερίδας την ανακοίνωση του Συλλόγου Συνταξιούχων της Τραπέζης Ελλάδος, πώς η Τράπεζα της Ελλάδος φροντίζει τους συνταξιούχους της, ειδικά τώρα που έχουμε τους φόρους και τα ένθια και όλα αυτά, τους διευκολύνει και με επιτόκια
και με ποσά για να μπορέσουν οι άνθρωποι να ανταποκριθούν. Η δική μας τράπεζα μας έστειλε γράμμα και λέει λόγω της προσαρμοσμένης πιστωτικής πολιτικής καταργούνται τα δάνεια του Ευρωπαϊκού και είμαστε πελάτες πλέον. Απλοί πελάτες. Λοιπόν, εμείς πάντως ξεκινήσαμε σαν σύλλογος, η αγωγή καθαριανή περιλαμβάνει 6 συναδέλφους του Διοικητικού Συμβουλίου. Στη συνέχεια, όπως ξέρετε, μετά από μια συγκέντρωση που είχαμε κάνει πάλι εδώ στο Τιτάνια, από εσάς εξεφράστηκε η επιθυμία να συμμετέχουν και οι συνάδελφοι. Ανοίξαμε λοιπόν την ιστορία αυτή και είπαμε όποιος θέλει να δηλώσει. Μας έψαμε περίπου 1000 αιτήσεις. Οι 1000 αιτήσεις αυτές προχωράνε και θα εκδικαστούν μέσα στο 2015 όλες. Παράλληλα, όπως ξέρετε και παρακολουθείτε από την εφημερίδα, έχουμε στείλει και κάποια εξώδικα στην τράπεζα όταν έγινε η Γενική Συνέλευση του Ταμείου, διότι το είχε πάρει πολύ πρόχειρα η τράπεζα, με συνέπεια να γίνονται πολλές παρατυπίες. Λοιπόν, εμείς επισημάναμε αυτά, ανεβλήθησαν 2 φορές οι Γενικές Συνελεύσεις του Ταμείου, τελικά έγινε η αναπροσαρμογή, το καταστατικό βγήκε προχθές, το ελέγχουμε, φαίνεται ότι μόνο το ΕΦΑΠΑΞ έχει αλλάξει. Το παρακολουθούμε. Παράλληλα όμως, για να υλοποιήσουμε και αυτό που λέμε ενότητα, ανταποκριθήκαμε στις απαιτήσεις των συναδέλφων που είχαν σχηματίσει μια ένωση προσώπων και στείλαμε και τους δικηγόρους σαν ενίσχυση των θέσεών τους και παράλληλα πληρώσαμε αμοιβές καθηγητών προκειμένου να βοηθήσουμε τους συναδέλφους, γιατί ο στόχος είναι κάποιος να κερδίσει. Δεν είναι ο στόχος αυτοί ή εμείς. Αυτά να τα ξεχάσουμε ορισμένοι. Εμείς λοιπόν μιλάμε για ενότητα με έργα και δράση. Γι' αυτό καλούμε όλους τους συναδέλφους να είναι κοντά στο σύλλογο. Να είναι κοντά στο σύλλογο γιατί η καιρή είναι πολύ δύσκολη. Για μας συνδικαλισμός σημαίνει στόχος, δράση, επίτευξη στόχων, αποτέλεσμα. Ξέρετε, η αξιοπρέπεια και η ετοιμότητα είναι έννοιες που είναι πάνω από το συμφέρον, το προσωπικό και τις πολιτικές σκοπιμότητες. Και με τέτοιες λοιπόν έννοιες κινούμεθα στο σύλλογο. Με αξιοπρέπεια και ετοιμότητα. Και κουβέντες τις οποίες ακούμε γύρω-γύρω, καλό είναι να μην ακούγονται. Άλλωστε, μην ξεχνάτε ότι τα χρόνια που μας απομένουν είναι πολύ λιγότερα από αυτά που ζήσαμε. Άρα λοιπόν είναι πολύ αργά τώρα για να κάνουμε τέτοιες ενέργειες. Εμείς λοιπόν δεν είμαστε συνάδελφοι επαγγελματίες συνδικαλιστές, αλλά είμαστε επαγγελματίες συνάδελφοι. Λοιπόν, προσπαθούμε για το καλύτερο για εσάς. Λοιπόν, τώρα για το θέμα του ΙΚΑ, επειδή πρόσφατα γράφτηκαν πολλά. Να έχετε υπόψη ότι αυτό που μεθοδεύεται, γιατί είχαμε και μια συνάντηση με τον πρόεδρο του ΕΤΕΑ, τον κ. Παπα-Νικολάου, φαίνεται ότι πάνε να δημιουργήσουν στο ΙΚΑ ένα φορέα, ο οποίος θα έχει την κύρια σύνταξη, την επικουρική και το ΕΦΑΠΑΞ. Όλα. Και το πιθανότερο είναι ότι θα καταλήγουν σταδιακά οι συμβάσεις και οι συμφωνίες των συλλόγων κτλ. Και θα καταλήξουν σε έναν κανονισμό παροχών του ΕΤΕΑ, του Ενιαίου Ταμείου, κυρίως σε επικουρικές μιλάω τώρα, που σημαίνει ότι να ετοιμαζόμαστε για περικοπές εκεί. Τουλάχιστον στο θέμα των επικουρικών. Βέβαια, ο στόχος είναι αργότερα, από ό,τι φαίνεται, να μειώσουν και τις κύριες. Είπαμε ότι όσο οι συνταξιούχοι είμαστε δεδομένοι, και στατιστικά αποδεικνύεται ότι είμαστε δεδομένοι, πολιτικά εννοώ, ο καθένας όπου θέλει είναι, και δεν αλλάζει, τόσο θα βαράνε. Αν καταλάβουν ότι ο συνταξιούχος πλέον κινείται σύμφωνα με το συμφέρον του, τότε πολλά πράγματα θα αλλάξουν, αλλά είναι λίγο δύσκολο να γίνει αυτή η αλλαγή. Εμείς πάντως προχωράμε στον δρόμο του αγώνα. Εγώ τουλάχιστον ακολουθώ αυτό που λέει ο Καζαντζάκης, να αγαπάς την ευθύνη. Να λες εγώ μονάχος μου έχω χρέος να σώσω τη γη. Αν δεν σωθεί, εγώ φταίω. Εμείς το ψάχνουμε με διάφορα κέντρα, τα ΚΕΚ που λέγονται, τα οποία έχουν και από το ΕΣΠΑ και δεν ξέρω τι, το ψάχνουμε πώς μπορέσουμε να δημιουργήσουμε κάποια σεμινάρια. Αυτά τα υποτυπώδη, να μάθετε να μπορείτε να πείτε και να δείτε 5 πράγματα στο κομπιούτερ, διότι βλέπετε, με ένα μήνυμα που στείλαμε στο τηλέφωνο πόσοι μαζευτήκαμε. Πόσο εύκολο ήταν. Εδώ αλλιώς ανακοινώσεις. Εμείς έχουμε 2.800 μέλη. Η τράπεζα έχει 500.000 καταστήματα, στέλνει μια ανακοίνωση και τελειώνει. Το μαθαίνω όλο το κόσμο. Εμείς μας δίνουμε 2.800 ανακοινώσεις σε 2.800 καταστήματα. Σπίτια δηλαδή. Καταλαβαίνετε. Και από την άλλη μεριά, στο κατάστημα θα πει και ο συνάδελφος με τον άλλο, τι λέει εδώ, ρε, τι θέλετε να μου, τι θέλει να πει. Ο συνάδελφος είναι μόνο στο σπίτι και διαβάζει, και είναι και κάποιες ηλικίες, και το μυαλό λίγο αρχίζει και χάνει, αρχίζει να μην καταλαβαίνει. Και μόλις πάει η ανακοίνωση,
τα τηλέφωνα πέφτουν βροχή. Χθες έφυγε το μήνυμα, συγκέντρωση. Πήρα τηλέφωνο. Τι γίνεται, λέει, έχει συμβαίνει κάτι σοβαρό. Τι συμβαίνει. Δεν συμβαίνει τίποτα, δεν θα σας κάνουμε. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει. Μας ανέβασε στο ειδικό τομέα. Στη νέα λοιπόν ιστοσελίδα, επειδή παρατηρήσαμε ότι ο συνταξιούχος από την ώρα που θα φύγει από την τράπεζα έχει κάνει 4 κλικ στο μυαλό του, έχει κατεβάσει και δεν διαβάζει και τίποτα, θεωρεί ότι έληξε η ζωή, ενώ θα πρέπει να ενημερώνεται σαν να θέλει να ζήσει για πάντα. Λοιπόν, βάζουμε στην ιστοσελίδα μας τη βίντεο. Βάζουμε βίντεο. Η σημερινή δηλαδή ενημερωτική συγκέντρωση, σε λίγο καιρό θα τη δείτε και στην ιστοσελίδα, πατώντας το κουμπί, θα παρακολουθήσετε όλες τις ομιλίες. Αυτό λοιπόν το κάνουμε για να καλύψουμε και όλη την Ελλάδα, γιατί η Ελλάδα δεν είναι μόνο η Αθήνα και επομένως όλοι οι συνάδελφοι να έχουν την ενημέρωση που έχετε κι εσείς. Άρα προχωράμε ένα βήμα παραπέρα. Από την άλλη μεριά προσπαθούμε να μαζέψουμε τα email και τα κινητά τηλέφωνα, μας δίνουν περίπου 1000 κινητά τηλέφωνα και καλά, email μας δίνουν 2.500 περίπου. Λοιπόν, προσπαθούμε να τα μαζέψουμε για να μπορούμε να επικοινωνούμε άμεσα. Λοιπόν, παράκληση, αν έχετε email ή ανοίξτε ένα email και στείλτε το μας, να το συμπεριλάβουμε στη λίστα. Εμείς κάθε Πέμπτη βγάζουμε και ένα δελτίο newsletter, το λέμε, στο οποίο εκεί βάζουμε ειδήσεις και του συλλόγου και τις γενικότερες. Τώρα στο θέμα της εφημερίδας, το οποίο δεν ξέρω πώς την προλάβατε και την πήρατε, γιατί τη στείλαμε λίγο αργά. Θα μειώσουμε λίγο τα φύλλα, θα κάνουμε από 5-4, δεν χάλασε ο κόσμος, κάθε τρίμηνο δηλαδή. Και παράλληλα σας έχουμε στείλει έναν οδηγό συνταξιούχου. Αυτός ο οδηγός έχει γίνει 3 τεύχη μέχρι τώρα. Είναι το θέμα των συνεργαζομένων κλινικών, ο πρώτος τόμος, ο δεύτερος είναι ο νόμος περί ΕΟΠΗ και ο τρίτος είναι η νομολογία, όλοι οι νόμοι που αφορούν τους συνταξιούχους, εσάς δηλαδή. Ξεκινώντας από τη Σύμβαση του 81 μέχρι σήμερα. Αυτά βέβαια επειδή κατά καιρούς αλλάζουν και επειδή καταλαβαίνετε το κόστος είναι πολύ μεγάλο για να στέλνουμε κάθε και λίγο τεύχη, η αλλογραφία κοστίζει. 1 γράμμα που παίρνετε κοστίζει 1 ευρώ. Μία ανακοίνωση 1 ευρώ. Λοιπόν, είπαμε ότι αυτή η δουλειά θα γίνεται πλέον από την ιστοσελίδα. Δηλαδή θα δείτε στην ιστοσελίδα, ήδη θα πει σύντομα το οδηγός νούμερο 4 που έχει όλες τις οδηγίες του ΤΑΙΤΕΚΟ. Ό,τι έχει απομείνει στο ΤΑΙΤΕΚΟ, γιατί παίρνουν ορισμένοι και ρωτάνε να βγάλουν του υγιού, να βγάλουν άλλες, τις άλλες δίκες, κτλ. Αυτά όλα θα πούνε στον οδηγό 4. Μπορείτε λοιπόν να παίρνετε και να βλέπετε συνεχώς τις αλλαγές που γίνονται εκεί. Η νέα ιστοσελίδα θα είναι πιο εύκριστη, πιο μαζεμένη και πιο περιεκτική σε ειδήσεις. Παράκληση λοιπόν, την εφημερίδα και τους οδηγούς θα τους έχετε στο σπίτι σας σαν εγκύκλιους. Έτσι, είναι κύκλοι για σας. Τρέξτε εκεί και θα βρείτε οποιαδήποτε πληροφορία θέλετε. Μην τα πετάτε. Στον τομέα των εκδηλώσεων συνεχίζεται κανονικά το πρόγραμμα. Μία εκδρομή κάθε φορά του συλλόγου. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και άλλες εκδρομές οι οποίες είναι και από άλλους φορείς και από τον οικονομικό και από άλλους φορείς. Το ανοίγουμε το θέμα. Υπάρχουν κάποιες άλλες εκδηλώσεις. Μια ταβέρνα ετοιμάζουμε στις 19 Δεκεμβρίου. Σημειώστε την ημερομηνία. Θα τα πει και ο Οδυσσέας Ποροπάκης, ο οποίος ανέλαβε τον τομέα τον πολιτιστικό πλέον του συλλόγου. Θα σας μιλήσει αργότερα. Θα έχει και χορό, θα έχει και χορό. 19 του μηνός έχει ταβέρνα στο Μοσχάτο, είναι μόνο 100 άτομα. Δηλώστε τη συμμετοχή παρέα σας, ελάτε 15 ευρώ όλα μέσα. Όλα πληρωμένα. Λοιπόν, τέλος στον τομέα των παροχών. Έχετε πάρει καρτούλες. Αυτές τις μέρες θα πάρετε όσοι δεν έχετε κάρτα υγείας του υγεία του νοσοκομείου, μας ήρθε χθες. Θα την ταχυδρομήσουμε. Λοιπόν, έχετε πάρει κάρτες, επειδή με ρωτάτε πολύ. Μία κάρτα από το υγεία το νοσοκομείο, μία από το ιατρικό, μία από το Μητροπόλιτα. 3 κάρτες πρέπει να έχετε. Και μία κάρτα δικιά μας, του συλλόγου, η οποία είναι η επαγγελματική σας κάρτα. Κάτσαμε 7 άτομα 15 μέρες και ετοιμάσαμε αυτή την κάρτα, την ξανατυπώσαμε δηλαδή και θα σας τη στείλαμε. Πρέπει να όλοι έχετε πάρει πλέον κάρτα του συλλόγου. Αν κάποιος δεν έχει να μας ειδοποιήσει να το στείλουμε. Λοιπόν, μην τη χάσετε, μην την πετάξετε. Αυτή η κάρτα δεν ξαναβγαίνει. Κάθε 10 χρόνια καθόμαστε και την τυπώνουμε. Λοιπόν, είναι κάρτα που θα δουλέψει παντού. Δηλαδή, εκτός από τα 3 κάρτες που σας είπα, αυτή η κάρτα δουλεύει στην βιοιατρική, στην κυρομέτικα και στο ΤΙΝΑ. Αν πάτε στο ΤΙΝΑ και δεν έχετε την κάρτα, δεν θα κάνει τη δουλειά σας. Και έχουμε και την κάρτα του πολυιατρίου, όσοι θέλετε, να καταβάλετε τα 10 ευρώ και να πάρετε την κάρτα του πολυιατρίου του συλλόγου. Τα πολυιατρία, υπόψη, είναι γέννημα του συλλόγου μας και θρέμα του συλλόγου προσωπικού. Δηλαδή η ιδέα του πολυιατρίου γεννήθηκε στο σύλλογό μας. Εμείς το τρέξαμε, εμείς το στήσαμε
Και από εκεί και πέρα, εδώ δεν είχαμε χώρο, το στήσαμε στο απέναντι κτίριο. Κλείνοντας, θα σας πω και μια τελευταία είδηση στα πλαίσια αυτά που λέμε της ενότητας. Έγινε πρόσφατα μια συνάντηση μεταξύ Προέδρων Γραμματέων των τριών συλλόγων που είναι πλέον στην ΑΠΑ, δηλαδή της Εμπορικής, της Ιωνικής και εμείς. Και είπαμε ότι από εδώ και πέρα θα προχωρούμε σε κοινή δράση στα θέματα που μπορούμε να κινηθούμε σε κοινή δράση. Έτσι. Δηλαδή τα ασφαλιστικά δεν μπορούμε να συζητάμε. Αλλά σε θέματα εκδηλώσεων, σε θέματα δραστηριοτήτων άλλων, σε θέματα υγείας κτλ. Να κινηθούμε στη βάση και οι τρεις σύλλογοι μαζί. Προσπαθώντας να κινηθούμε σε αυτό το πλαίσιο που λέμε ενότητα. Κλείνοντας λοιπόν, να πω ότι αυτή την περίοδο μέχρι τα Χριστούγεννα ο Σύλλογος είναι επικεντρωμένος στην προετοιμασία της διοίκησης που θα γίνει στις 26 του μηνός και είναι πολύ κρίσιμη. Η παρουσία όλων κρίνεται απαραίτητη. Δεν έχει σημασία αν θα μπορείτε να πείτε στην αίθουσα μέσα, αλλά η παρουσία εκεί κρίνεται απαραίτητη. Λοιπόν, το δεύτερο είναι η ολοκλήρωση της ιστοσελίδας μας. Το τρίτο είναι η καταβολή των οφειλωμένων του ΕΟΠΗ στους υπόλοιπους συναδέλφους. Το τέταρτο είναι ένα θέμα το οποίο δεν το είπα τώρα προέκυψε. Λοιπόν, το επίδομα ισολογισμού. Το επίδομα ισολογισμού βάσει καταστατικού το δικαιούμεθα. Δεν υπάρχει νόμος που το κατήργησε, δεν υπάρχει διάταξη που το κατήργησε, δεν μπορεί να το καταργήσει κανένας, ούτε εργαζόμενος, γιατί δυστυχώς φαίνεται ότι το εκπλήστηκε από εργαζόμενους. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, παραιτήθη ο πρόεδρος του ΕΤΑΤ και ανέλαβε κυρία Χαρίση τώρα, προχθές είχε το φίλο της το ΦΕΚ, το οποίο τοποθετεί καινούργια πρόεδρο, άρα έχουμε νέα πρόεδρο. Μέχρι τώρα δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Λοιπόν, το θέμα δεν έχει απορριφθεί, έχει πάει για επανεξέταση. Από ποιον δεν επανεξέταση? Από το Συμβούλιο του ΕΤΑΤ. Εμείς την ερχόμενη εβδομάδα θα έχουμε συνάντηση με τη νέα πρόεδρο του ΕΤΑΤ. Θα το θέσουμε το θέμα, έχουμε διαβεβαιώσει από τα μέλη του Συμβουλίου ότι συμφωνούν και είμαστε αισιόδοξοι ότι μπορούν να το κερδίσουμε και να τα πάρουμε τα χρήματα αυτά του επιδόματος του λογικού μέχρι τα Χριστούγεννα. Το παλεύουμε. Λοιπόν, παράλληλα κυνηγάμε να τελειώσουμε τον οδηγό συνταξιούχο που σας είπα, να κυκλοφορήσει η εφημερίδα καινούργια τον Δεκέμβριο και έχουμε την εκδήλωση που σας είπα στην ταβέρνα στις 19 του μηνός και μια εκδρομή 12 του μηνός σε Καστοριάδες κλπ. Αυτή του συλλόγου εκδρομή. Αυτά όλα, τα λίγα, έχουμε να αντιμετωπίσουμε για τις επόμενες 40 μέρες. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Εγώ θα αναφερθώ πολύ συνοπτικά, γιατί σήμερα είναι μαζί μας οι νομικοί σύμβουλοι του Συλλόγου, συν οι καθηγητές πανεπιστημίου, οπότε θα γίνει ενημέρωση από τον κύριο Φιλιππόπουλο. Στο πρώτο δικαστήριο που έχουμε στις 26 Νοέμβρη και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, επειδή σε αυτό το δικαστήριο ζητάμε να αναγνωριστεί η υποχρέωση της τράπεζας να καλύπτει την Γιάννη, κατέβασέ το λίγο, κατέβασέ. Των παροχών του ΕΤΑΤ και των παροχών που δικαιούμαστε να λαμβάνουμε σύμφωνα με τον κανονισμό του Ταμείου Αλληλοβοηθείας. Δεν θα πω τίποτα ιδιαίτερο για τη σύμβαση παρά μόνο αυτό που γνωρίζουμε όλοι. Η σύμβαση είναι μοναδική, διαφορετική και μας δίνει τη δυνατότητα να προσφύγουμε στη δικαιοσύνη και από εκεί και πέρα η τράπεζα μέσα από αυτή τη σύμβαση ανέλαβε την υποχρέωση στο γυναικές να καλύπτει όλες τις διαφορές και επιπλέον, συνάδελφοι, εγγυήθηκε τη σύμβαση. Λοιπόν, η διαγωγή με αυτή έχει γίνει από 140 συναδέλφους μέσω της Ένωσης Προσώπων, στην οποία είμαι στη διοικούσα. Η αγωγή αυτή εκδικάστηκε στο Ειρηνοδικείο Αθηνών το Μάρτιο του 2014, αλλά το δικαστήριο έκρινε ότι δεν έβγαλε κάποια απόφαση, ότι μας παραπέμπει στο Πρωτοδικείο Αθηνών. Το θετικό από αυτή την ιστορία είναι ότι δεν έχουμε καμία αρνητική απόφαση, προχωράμε, θα εκδικαστούν οι υποθέσεις του χρόνου τον Οκτώβρη και τον Νοέμβρη του 2015. Λοιπόν, από πέρσι, μετά την καταγγελία της σύμβασης, έγινε με πρωτοβουλία της διοικούσας της Ένωσης και με παρότρινση των δικηγόρων επαφή με το Σύλλογο Συνταξιούχων και πραγματικά υπάρχει μια άριστη συνεργασία. Ο Σύλλογος πέρσι στήριξε με νομικούς συμβούλους στο Δικαστήριο της Ένωσης και το ίδιο θα γίνει και από την πλευρά
των νομικών συμβούλων της Ένωσης. Τα έχουμε βάλει με το σύστημα. Είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα, ο δρόμος είναι μακρύς, χρειάζεται χρόνος και χρήμα. Γι' αυτό πρέπει να δούμε και άλλες μορφές αγώνα. Θα ξεκινήσουμε όπως είμαστε σήμερα και άλλοι τόσοι, πολύ, πάρα πολύ, να είμαστε στο δικαστήριο στις 26 Νοεμβρίου στο Πρωτοδικείο Αθηνών, να δώσουμε αγωνιστικό παραόν μαζί με τους συναδέλφους και της Ένωσης, όλοι μαζί, γιατί ο αγώνας, όπως είπαμε, είναι κοινός, και να δείξουμε ότι είμαστε αποφασισμένοι. Είναι μορφή πίεσης ο δρόμος, συνάδελφοι. Αποφασίστηκε από το ΔΣ ομόφωνα να παραβρεθούν και δημοσιογράφοι. Θα δοθεί δημοσιότητα. Λοιπόν, γι' αυτό η παρουσία όλων είναι απαραίτητη και θα πρέπει να μην κάνουμε πίσω με τίποτα μέχρι και ο τελευταίος συνάδελφος να πάρει τα λεφτά του. Σας ευχαριστώ. Ονομάζομαι Άγγελος Τεργίου, είμαι καθηγητής της κοινωνικής ασφάλισης στο Πανεπιστήμιο της Νομικής Σχολής της Θεσσαλονίκης. Συμμετέχω στην υπόθεσή σας, όχι μόνο γιατί μου την έχει αναθέσει το Διοικητικό Συμβούλιο, έχω την τιμή να την αναλάβω, αλλά ακριβώς επειδή πιστεύω ότι έχετε σοβαρά επιχειρήματα με το μέρος σας. Είναι πράγματι ένα πολύ σύνθετο, δηλαδή θέλω να ωρεοποιήσω την κατάσταση. Δεν είναι εύκολη υπόθεση, είναι πολύ σύνθετη υπόθεση. Έχει πολλές πλευρές. Αλλά σας μιλάω ότι εδώ και 25 χρόνια διδάσκω κοινωνική ασφάλιση, ξέρω κάθε πλευρά του ασφαλιστικού συστήματος. Νομίζω ότι έχετε πολύ σοβαρά επιχειρήματα. Δεν θα σας πω αν θα κερδίσετε ή όχι, δεν θέλω να σας χαϊδέψω τα αυτιά, ούτε μπορώ να ελέγχω όλη την κατάσταση, τι μπορεί να συμβεί στα ακροατήρια των δικαστηρίων, αλλά έχουμε πάρα πολλά σοβαρά επιχειρήματα. Για να καταλάβετε τη σοβαρότητα της υπόθεσης, είναι ότι να δείτε πώς οργανώνεται και η τράπεζα. Η τράπεζα έχει επιστρατεύσει, θα έλεγα, πάρα πολύ νομικό προστάσιο και πάρα πολλούς δικηγόρους και καθηγητές του αστικού δικαίου όμως. Όχι ανθρώπους που ξέρουν το σύστημα. Δεν έχουν ζήσει την πορεία του ασφαλιστικού των τραπεζοϊπαλλήλων, που το δικό σας είναι βίωμα, είναι μια ζωή εδώ πέρα. Και προσπαθούν να επιλύσουν τη διαφορά προς την πλευρά τους, προς όφελός τους. Θα έλεγα ότι το ζήτημα της Σύμβασης του 1981 είναι ξεχωριστό από το ασφαλιστικό. Δηλαδή, εντάξει, το ασφαλιστικό που ζούμε είναι ένα δημόσιο σύστημα με όλα αυτά που συμβαίνουν ερήμοι μας, αλλά αφορά το δημόσιο. Οπότε εκεί πέρα είναι Συμβούλιο της Επικρατείας. Εκεί θα μπορούσαν να πούν ότι, εντάξει, κάνω λίγο τον δικηγόρο του διαβόλου, ότι είναι δημόσιο συμφέρον, όπως λέει το Συμβούλιο Επικρατείας, ιδιαζόντως σοβαρό δημοσιονομικό συμφέρον κλπ. Εδώ όμως είναι μια υποχρέωση ιδιωτικού δικαίου. Είναι μια υποχρέωση που απορρέει από μια σύμβαση του 1981. Θα επιμείνω σε δύο σημεία, τα οποία είναι τα πιο σημαντικά σημεία. Αυτή η συμφωνία του 1981 έκανε δύο πράγματα. Το ένα πράγμα, αυτή είναι η ιστορική βούληση αυτών που υπέγραψαν τότε τη συμφωνία. Αυτή είναι γιατί η αρχή μας, η βάση μας είναι η συμφωνία. Τι συμφώνησαν, τι θελήσαν να συμφωνήσουν. Δύο πράγματα. Αφενός ότι η τράπεζα, με αντάλλαγμα αυτά που γνωρίζετε καλά, θα κάλυπτε στο διενεκές τα ελλείμματα του ταμείου, ένα αυτό, άρα μας θυμίζει λίγο περίπου την εμπορική τράπεζα, το ΤΑΠΕΤΕ. Ένα όμως άλλο το οποίο δεν υπήρχε σε άλλη συμφωνία και μόνο εδώ υπάρχει. Έλεγε ότι σε περίπτωση που θα δημιουργηθεί ένα ενιαίο ταμείο, θα καλύψει τη διαφορά. Το έλεγε σαν δικιά της υποχρέωση. Πολύ σαφής, δηλαδή απορώ διαβάζοντας πολλές φορές και κάποιες νομοδοτήσεις της αντίπλευρας, όπου παραβλέπουν κάποιους όρους της συμφωνίας και επιμένουν σε κάποιους άλλους όρους που δεν είναι τόσο σαφείς. Η θέληση των μερών ήταν σαφής. Επειδή το ενδεχόμενο ίδρυση ενός ταμείου ήταν ανοιχτό τότε, και όλοι ξέραν ότι άμα μπούμε σε ένα ενιαίο ταμείο, όταν μπαίνετε σε ένα ενιαίο ταμείο, οι παροχές πιθανόν να ήταν χαμηλότερες. Η τράπεζα, με σαφή εκδήλωση τη βούλησή της, είχε δεσμευτεί ότι θα καλύψει τη διαφορά. Δηλαδή, η τράπεζα είχε ιδία υποχρέωση να καλύψει τη διαφορά. Και η στιγμή αυτή που δεν ήθελε η τράπεζα,
συνέβη, δηλαδή έχουμε αυτές τις πολύ σημαντικές περικοπές των συντάξεων, επομένως το αίτημά σας είναι να καλύψει η τράπεζα αυτή τη διαφορά. Το δεύτερο θέμα, το οποίο έτσι και είναι δικιά μου άποψη, και λίγο να απεμπλακούμε από την καταγγελία της σύμβασης και από τη νέα συμφωνία, που αυτά είναι και εσωτερικά ζητήματα του δικαστικού κεκτημένου του χώρου, είναι ότι οι δικές σας αξιώσεις ήταν και γεννημένες όταν καταγγέλθηκε ή όταν συνήφθη η νέα συμφωνία. Αυτό δεν σας αφορά πλέον. Εσάς ήδη το 2013 που γίνανε όλα αυτά τα πράγματα, είχατε και γεννημένη αξίωση απέναντι στην τράπεζα και την κάλυψη της διαφοράς ανάμεσα σε αυτό που προβλέπει ο κανονισμός, γιατί το μέτρο ήταν ο κανονισμός παροχών του Ταμείου. Ανάμεσα στο μέτρο, γι' αυτό έλεγε κάπου η συμφωνία, έλεγε ότι δεν μπορεί να τροποποιηθεί ο κανονισμός χωρίς την βούληση της τράπεζας. Αυτά τα συστήματα που υπάρχουν, αυτό δεν είναι κάτι, ίσως για την Ελλάδα δεν είναι κάτι πρωτόγνωρο, αλλά υπάρχει και διεθνώς υπάρχει. Δηλαδή, ο ίδιος ο εργοδότης εγγυάται το ύψος της παροχής. Καθόλου νόμιμο, θέμα συμφωνίας και ανταλλαγμάτων εκατέρωθεν. Στηρίχθηκε όλη η ισορροπία των εργασιακών σχέσεων στην τράπεζα και υποφελήθηκε η τράπεζα πολλαπλώς εδώ πέρα, δεν υπάρχει περίπτωση. Και ενώ έχουμε μια συμφωνία η οποία είναι διαρκής, κρατάει 25-30 χρόνια, εποφελήθηκε η τράπεζα τη στιγμή που έπρεπε να εκπληρώσει την δικιά της υποχρέωση. Γιατί είπα ότι οι περικοπές συνέβησαν, προέκυψε διαφορά, θα έπρεπε να την καλύψει τη διαφορά, εκεί τη στιγμή επικαλείται χιλιάδες άλλους λόγους ότι συμφέρον που δεν μας αφορά τίποτα. Δηλαδή, αν δεν πάει καλά η τράπεζα ή νομίζει ότι έχει προβλήματα, είναι δικό της πρόβλημα. Είναι ιδιώτης, δεν είναι κράτος. Επομένως, εσείς δεν θα πρέπει να λύσετε το τραπεζικό το πρόβλημα, το οικονομικό πρόβλημα των τραπεζών. Δηλαδή, τα δύο σημεία είναι ότι είναι μια ξεχωριστή ρήτρα στην συμφωνία που δεν υπάρχει, επομένως μην κάνετε παραλληλισμούς, οποίοι δεν έχει κριθεί αυτό το πράγμα. Υπάρχει μια σαφής δέσμευση από το 1981 της τράπεζας να καλύψει τη διαφορά με πολύ σαφή, που σας λέω, που λέξει, γιατί ακόμα και η γραμματική ερμηνεία είναι, όχι μόνο η ιστορική της σύμβαση είναι δηλωτική του νοήματος και των προθέσεων. Και το δεύτερο είναι ότι οι δικές σας αξιώσεις είναι γεννημένες. Επομένως, θα έλεγα αυτά είναι τα δύο σοβαρά επιχειρήματα. Πού βρισκόμαστε, εντάξει, είναι μια πολύ χρονοβόρα διαδικασία, αλλά να σας πω ότι είναι ένα πρασίνημα που δεν μπορεί να το αφήσετε. Δεν μπορείς να πεις ότι δεν θα κάνω τίποτα. Δεν μπορεί. Θα κρατήσει αρκετό καιρό, θα φτάσει σίγουρα μέχρι άλλο πάγο, αποκλείεται εδώ πέρα. Δηλαδή, είτε έχετε θετικές, είτε έχουμε θετικές, είτε αρνητικές, αυτό θα ξαναδικαστεί. Θα πάει φετίο, θα πάει άλλο πάγο κλπ. Φυσικά θα κρατήσει. Δεν ξέρουμε, όπως αναφέρθηκε, ποιο θα είναι η επόμενη μέρα στην τράπεζα, πώς θα το αντιμετωπίσει μια διοίκηση μιας τράπεζας. Εγώ το βλέπω ότι το κόστος δεν είναι και πάρα πολύ για μια τράπεζα. Δηλαδή, μιλάμε, η νέα συμφωνία αφορά τους νέους ασφαλισμένους. Εσείς έχετε κατά κάποιο τρόπο κλειδώσει τις αξιώσεις απέναντι στην τράπεζα. Επομένως, αυτό το κόστος είναι διαχειρίσιμο και δεν ξέρουμε αύριο πώς μια τράπεζα τι θα πει. Επομένως, το ότι έχετε σοβαρά επανέρχομαι στο γεγονός ότι έχουμε σοβαρά επιχειρήματα. Το ότι έχουμε σοβαρά επιχειρήματα φαίνεται με τον τρόπο που το οργανώνει και η τράπεζα, ο αντίπαλός μας δηλαδή εδώ πέρα, την άμυνά του, άρα μας έχει πάρει σοβαρά επειδή ξέρει ότι έχουμε ισχυρά επιχειρήματα. Υπάρχουν σοβαρά επιχειρήματα. Γίνονται αυτές οι αγωγές, τα ασφαλιστικά μέτρα είπαμε ότι κρίθηκε εκεί τη στιγμή ότι έπρεπε να γίνουν, αλλά δεν θα ήταν ακόμα και να είχαν δικαιωθεί οι συνάδελφοι, πάλι θα έφτανε σε τακτική δικάσιμο, σε τακτική διαδικασία. Επομένως, είναι μια μακρά διαδικασία. Προσπαθούμε να αντικρούσουμε, όχι να προβάλλουμε τα δικά μας επιχειρήματα, στη φάση που είμαστε, όχι να προβάλλουμε μόνο τα δικά μας επιχειρήματα, αλλά να αντικρούσουμε και κάθε αντίθετο επιχείρημα, ώστε να είμαστε πλήρως αποτελεσματικοί. Νομίζω το Διοικητικό Συμβούλιο κάνει ό,τι μπορεί κάποιος να κάνει να υπερασπιστεί μια υπόθεση. Καλά κάνουμε και το κάνουμε συλλογικά αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί να το κάνει κάθε ένας χωριστά.
Σας λέω, είναι αρκετά πολύπλοκη γιατί εμπλέκονται πάρα πολλοί κλάδοι του δικαίου μέσα. Έχει και εργατικό, έχει πολύ κοινωνική ασφάλιση, έχει κάποιο αστικό, γιατί είναι ενοχική συμφωνία. Επομένως, να σας πω ότι εντάξει, ίσως με τον πόνο σας λίγο παίζουμε, το δίνουμε και σαν άσκηση στο πανεπιστήμιο. Δηλαδή είναι μια... Καλό είναι, μας δημοσιοποιείται. Δηλαδή το φέρουμε σαν παράδειγμα, γιατί εδώ αποδεικνύει ότι το δίκαιο είναι ένα, δηλαδή ότι έχουμε πάρα πολλούς κλάδους οι οποίοι συμπλέκονται. Μπορώ να απαντήσω οποιαδήποτε ερώτηση έχετε μετά. Να ξέρετε ότι ό,τι μπορεί να υποθεί, θα υποθεί. Αυτό σας το λέω. Όσοι θα έχουν επιζήσει μέχρι τότε. Υπάρχουν και κληρονόμοι. Αυτό δεν μπορώ. Ένας δεξιά. Εγώ το μόνο που έχω να σας πω είναι ότι στην υπόθεσή σας, που είναι τιμή μου που με έχει ο Σύλλογος ορίσει να συνεργάζομαι με τον κύριο Φιλιππόπουλο και όλους τους υπόλοιπους νομικούς, υπάρχει ένα εξαιρετικό κλίμα αγώνιμης συνεργασίας ανάμεσα σε όλους τους νομικούς. Στίβουμε πραγματικά τα μυαλά μας, έχουμε τη βοήθεια των καθηγητών με τις με τις γνωμοδοτήσεις τους και νομίζω ότι σήμερα το οπλοστάσιό μας είναι πιο πλήρες από ποτέ για να προχωρήσουμε στην δίκη αυτή που είναι μία πρώτη και σημαντική. Ως προς την ουσία της υπόθεσης, ήθελα μόνο να επισημάνω ότι τα ζητήματα που ανακύπτουν είναι περισσότερα, όπως το έθεσε και ο κύριος Στεργίου, αγγίζουν και πολλούς διαφορετικούς κλάδους του δικαίου και έχουν και μία χρονική αλληλουχία. Ξεκινάμε από το να διαπιστώσουμε την ίδια τη νομική φύση της Σύμβασης του 1981 και τις υποχρεώσεις που πηγάζουν από αυτή και τις δεσμεύσεις που γεννά αυτή η Σύμβαση για την Τράπεζα και απέναντι σε ποιους γεννιόνται αυτές οι δεσμεύσεις, αν γεννιόνται και ατομικά προς τον κάθε έναν από εσάς. Προχωράμε στο επόμενο στάδιο της αδιατάρακτης συνέχισης των δεσμεύσεων από αυτή τη Σύμβαση μετά το ΕΤΑΤ. Οδηγούμαστε στο επόμενο στάδιο των σημερινών περικοπών και της διακρύβωσης της φύσης τους για να δούμε εάν και αυτές εμπίπτουν στο προστατευτικό πεδίο της Σύμβασης. Ακολουθεί η δυνατότητα καταγγελία της Σύμβασης και η εξέταση της πρόσφατης καταγγελίας της και αν μας επηρεάζει, είτε εάν αφορά το θέμα και των συντάξεων ή μόνο του ΕΦΑΠΑΞ, είτε, όπως είπε και ο κύριος Στεργίου, εάν μπορεί να εφαρμοστεί στις δικές σας αξιώσεις, οι οποίες ήταν γεννημένες. Αυτή είναι μία σειρά ζητημάτων που εξετάζονται, η τράπεζα προβάλλει τα αντεπιχειρήματά της, παλεύονται ένα-ένα και έχουμε δρόμο μπροστά μας για να δούμε τι θα κριθεί για το καθένα χωριστά. Κάθε ένας από αυτούς τους ισχυρισμούς, ο οποίος θα γίνει δεκτός από το δικαστήριο, θα είναι μία νίκη. Κάθε ένας. Ακόμα και αν στο τέλος το αποτέλεσμα δεν είναι πλήρως θετικό για τα αιτήματά μας, θα πρέπει να έχετε στο νου σας ότι κάθε ένα από αυτά τα ζητήματα, εφόσον γίνει δεκτό, θα είναι μία νίκη. Δεν ξέρω τι άλλο, εκτός από το να σας διαβεβαιώσω ότι εγώ προσωπικά θέτω όλες τις δυνάμεις μου και στη διάθεση του αγώνα σας. Τίποτε άλλο, ότι χρειαστεί από ερωτήσεις. Και εγώ με τη σειρά μου σας καλωσορίζω και σας ευχαριστώ πολύ που με προσκαλέσατε και είναι τιμή μου που είμαι μαζί σας σήμερα. Λέγομαι Στυλιανός Βλαστός, είμαι δικηγόρος Αθηνών. Μέχρι εκεί θα πάω, δεν θέλω να πάω παραπάνω. Κάνω μαχόμενη δικηγορία 40 χρόνια με ενασχόληση στο δίκαιο του εργατικό και στην κοινωνική ασφάλιση. Και μου είναι τιμή που ο σύλλογός σας μου ανέθεσε την υπεράσπιση αυτής της αγωγής, την οποία εγώ δεν την έχω, δεν υπήρξα εκ των συντακτών, ήταν ο κύριος Φιλιππόπουλος, εξαίρετος συνάδελφος και φίλος, και μεγάλη τιμή που μου κάνετε, που μου ζητήσατε να συμπαρασταθώ στην υπόθεση αυτή. Λόγω της ιδιότητάς μου ως επαγγελματία δικηγόρου, κανονικά όταν αναφερόμαστε σε μία υπόθεση
και λένε διάφορα πράγματα για το πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση που σας αφορά όλους. Ο δικηγόρος πρέπει να είναι λίγο φιδωλός πριν εκφράσει απόψεις, δεδομένου ότι αυτά θα κρυθούν στο δικαστήριο και ενδεχομένως, εάν γίνει μια διαλογική συζήτηση πάνω στα θέματα μιας αγωγής η οποία εκκρεμεί, αυτό δεν θα είναι προς όφελός μας, προς όφελος δηλαδή αυτών που έχουν κάνει την αγωγή, διότι μπορεί να διαρρεύσουν και να δώσουν επιχειρήματα στην άλλη πλευρά. Εκείνο το οποίο θα ήθελα να σας διαβεβαιώσω είναι ότι η αγωγή είναι άρτια. Η άποψή μου είναι ότι έχει σοβαρές πιθανότητες να εκδικαστεί, με ένα δεδομένο ότι ναι μεν τα θέματα τα οποία άπτονται των συντάξεων στη δική μας τη νομική γλώσσα τα λέμε ότι άπτονται του δημοσίου συμφέροντος, άρα δηλαδή μπορεί ένα δικαστήριο να τα εξετάσει και να τα ερευνήσει ακόμα και αν δεν προταθούν από τα διάδικα μέρη. Είναι αυτό που λέμε εμείς η αυτεπάγγελτη έρευνα του δικαστηρίου. Εδώ όμως έχουμε μια ιδιωτική συμφωνία που έχει γίνει μεταξύ των εμπλεκομένων μερών, η οποία δεν μπορεί να καταργηθεί. Είναι απολύτως ισχυρή, γιατί αυτό που λέμε εμείς στη δική μας τη γλώσσα, η αυτονομία της ιδιωτικής βουλήσεως καταλύει τα πάντα. Μια ιδιωτική συμφωνία δεν μπορεί να καταργηθεί από τρίτους. Την καταργούν και τα δύο μέρη. Με αυτό μέχρι εκεί θα παραμείνω και θα σταθώ, διότι τα υπόλοιπα είναι θέματα που κανονικά υπάρχει και η δεοντολογία της αγωγής. Δεν μπορούμε να εκφραστούμε και να διαρρεύσουν πράγματα. Η άποψή μου είναι ότι η αγωγή είναι άρτια, είναι τιμή μου που θα συμπαρασταθώ και εγώ και θεωρώ ότι έχει σοβαρότατες πιθανότητες επιτυχίας. Εγώ έχω να πω ένα πράγμα. Ξεκινήσαμε πριν από αρκετό χρόνο κάποιοι συνάδελφοι, 150, 180, 200, μπορεί να γίνουμε ξανά 150, να ξαναγίνουμε 100. Δεν έχει σημασία. Σημασία έχει πόσοι είναι αποφασισμένοι να πάνε κόντρα και να διεκδικήσουν αυτό που δικαιούμαστε. Αν λοιπόν όποιος θέλει να έρθει, ας έρθει. Όποιος δεν θέλει, ας κάτσει σπίτι του και ας περιμένει μήπως δικαιωθούν οι άλλοι για να πάει και αυτός να δει τι θα κάνει. Έτσι, λοιπόν. Πήγαμε στο σύλλογο, εγώ και η Ελένη Μωραήτη βάλαμε υποψηφιότητα στο σύλλογο μόνο και μόνο για να μπορέσουμε να συντονίσουμε τις ενέργειες της Ένωσης Προσώπων που κάναμε με μοναδικό σκοπό αυτό, τη διεκδίκηση δηλαδή τη σύμβαση του 1981, και βέβαια εμείς ξεκινήσαμε και μία διεκδίκηση για τις διαφορές. Και εδώ φαίνεται η βούληση της τράπεζας που από το 2008 και 2009 δεν μας έδωσε αυτά που έπαιρναν οι ενεργείες στην αδερφή μας. Εμείς λοιπόν ξεκινήσαμε και τα διεκδικούμε. Κάποια στιγμή όλοι μαζί πια πιστεύω ότι θα τα διεκδικήσουμε όσα δεν έχουν παραγραφεί και από την πλευρά του συλλόγου προσωπικού, του συνταξιούχου. Λοιπόν, εδώ έχουμε αγώνα σοβαρό. Η τράπεζα πια δεν είναι ο Κωστόπουλος που λέγαμε κάποτε. Είναι ο κύριος Γιάννης, είναι ο κύριος Σπύρος, είναι ο κύριος Στάδη, ο κύριος Δίνα. Εδώ είναι ένα πολυεθνικό συνοθήλευμα το οποίο έχει όλα τα συμφέροντα να μας μειώσει ό,τι μπορεί να μας μειώσει, να μην εμφανίσει στους ισολογισμούς αυτά που πρέπει να εμφανίσει, και αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα για αυτούς, γιατί αυτά που πρέπει μόλις χάσουν κάποιο δικαστήριο θα αναγκαστούν να τα αναγράψουν στον ισολογισμό της τράπεζας. Δεν θέλουν τέτοια πράγματα. Εμείς όμως δεν έχουμε κανένα λόγο ούτε να ευχόμαστε να πάνε τα πράγματα κακά για την τράπεζα. Εμείς θέλουμε να διεκδικούμε, θέλουμε να πάρουμε αυτά που μας χρωστάνε, αυτά που έχουν υπογράψει από το 81, που κάποιοι το 81 ή το αργότερα μπορεί να αμφισβητούσαν και να λέγανε ότι δεν είναι και τόσο καλά. Τελικά όμως αποδείχτηκε σήμερα ότι ήταν άριστα. Έτσι λοιπόν, εμείς πάμε σε αυτή τη λογική, όλοι μαζί πρέπει να συμμετέχουμε και στις κινητοποιήσεις, όταν είναι κινητοποιήσεις. Είναι η παρουσία μας στο δικαστήριο. Κινητοποιήσεις θα ήταν να πάμε έτσι όπως είμαστε, στο κεντρικό και να κάνουμε μία διαμαρτυρία. Αυτό είναι η υποχρέωσή μας. Όλοι όσοι είμαστε εδώ, πρέπει στις 26 να είμαστε εκεί. Και μπορεί να είναι σήμερα να εκδικάζεται αυτή του συλλόγου
αν ακολουθήσει κάποια άλλη της Ένωσης ή πάλι του Συλλόγου, άλλοι όλοι μαζί πρέπει να είμαστε παρόντες. Δεν κάνουμε διακρίσεις. Δεν έχουμε να κερδίσουμε ή να χάσουμε αν κάποιοι από τους συναδέλφους, ας πούμε, δικαιωθούν ή χάσουν. Εδώ χάνουμε όλοι. Ή κερδίζουμε ή χάνουμε. Σας ευχαριστώ. Συμπορεύομαι βέβαια με τις απόψεις του κυρίου Βλαστού ότι εν ώψη της δίκης σε ερωτήματα ειδικότερα δεν μπορούμε να αναφερθούμε. Εκείνο το οποίο μπορούμε όμως να πούμε, γι' αυτό είπα ότι υπάρχει μια νότα αισιοδοξίας υπέρτερη, είναι ότι παρά το ότι υπάρχουν τα λεγόμενα δυσμενή ορίσματα της νομολογίας τόσο του Συμβουλίου της Επικρατείας Ολομέλεια όσο και κυρίως της 9 της Ολομέλειας του Άριου Πάγου του 12, εμείς έχουμε μια τελείως διαφορετική περίπτωση και αυτή επιχειρούμε να την αναδείξουμε με κάθε τρόπο και εμείς έχουμε σε αυτό το σημείο στην αγωγή μας με ευκρίνεια διατυπώσει την επιχειρηματολογία μας, την οποία εντάχει θα σας διαβάσω, ποιες είναι οι δεσμεύσεις της τράπεζας που απορρέουν από τη Συλλογική Συμφωνία. Και λέγαμε καθαρά και εξάστερα ότι ανέλαβε τη διαχείριση της περιουσίας του Ταμείου με δικαίωμα όχι μόνο διαχείρισης αυτής, αλλά και εκποίησης της περιουσίας του Ταμείου με δικαίωμα και εκποίηση προς τρίτους και μεταβίβαση των εαυτών της κατά πλήρη κυριότητα, νομή και κατοχή, καθώς και χρήση των στοιχείων της, ενώ ακούσατε το πιο σημαντικό που δεν συμβαίνει πουθενά, να έχει δοθεί διοίκηση σωματείου, σωματιακής μορφής, στον εργοδότη. Αλλά για να διασφαλίσουμε τα πάντα και να κατοχυρώσουμε αυτό το οποίο δίναμε, προσθέσαμε ότι δίνουμε στη διοίκηση του Ταμείου με άτομα τα οποία η ίδια διορίζει, αντί αυτόν βεβαίως ανέλαβε την υποχρέωση καταβολής στο διηνεκές των παροχών που αναφέρονται στον κανονισμό παροχών του Ταμείου προς τα μέλη του Ταμείου. Το σύνολο μάλιστα της περιουσίας του Ταμείου καταγράφηκε με ακρίβεια και με κάθε λεπτομέρεια στο δεύτερο πρόσθετο παράρτημα της Συλλογικής Συμφωνίας και σημειώσαμε εμφατικά ότι τότε η περιουσία του Ταμείου το 1981 ανήρχεται στο ποσό των 550 εκατομμυρίων, όταν το κεφάλαιο της τράπεζας ήταν 3 εκατομμύρια και χρειαζόταν πάρα πολύ αυτό το χρηματικό ποσό. Δηλαδή η περιουσία του Ταμείου ανερχόταν σε ποσοστό 18 περίπου του κεφαλαίου της, αφετέρου ρητά είχε νομολογηθεί ότι είχε δικαίωμα να αποκτήσει και με αυτοσύμβαση όλα τα περιουσιακά στοιχεία του Ταμείου. Ειδικότερα ανέλαβε, όπως είπαμε, να καλύπτει στο διηνεκές την απρόσκοπτη λειτουργία του κανονισμού των παραχών, τον συνάψαμε τον κανονισμό των παραχών στη σύμβαση,